Για μίλα μου. Τι να σου πω. Μίλα για ό,τι θες. Για το κάστρο, το φεγγάρι, τη βραδιά απόψε, τη Λέσβο, Ναι. την επίσκεψη που σε φόβιζε. Η επίσκεψη που με φόβιζε. Η επίσκεψη που με φόβιζε. Κρυώνω. Αυτό τι σου λέει. Ότι κρυώνω. Μια αγκαλιά έρχεται σύντομα. Οι Pink Floyd την χορηγούν. Τη στέλνουν φουσκωτή μικιό. Φουσκωτή μικιό. Έρχονται να άλλο σε είναι αυτό. Αυτό είναι οι ζεστάνουν. χρυσαυγίτες. Μην μπερδεύουμε. Μην χαλάμε τζάμπα το αυτό. Τη μανέστρα. Ναι. Τι να σου πω. Ωραία είναι πολύ. Η Λέσβος είναι πάρα πολύ ωραία. Μαγική σχεδόν. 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 Σχεδόν μαγική. Εντάξει, δεν ξέρω απόλυτα ακόμα. Πρέπει να κάνετε και εσείς λίγη δουλίτσα, όχι μόνο η Λέσβος. Είναι πολύ όμορφα. Το σχεδόν είναι το άλοθη του ανθρώπου και του Έλληνα ειδικά. Δέσποινας μου. Θολά είναι, ωραία και πράσινο και ωραία.